Θα μιλήσουμε λιγάκι για βασικές αρχές μας. Ωραία. Γιατί βλέπω ότι πολλές φορές μπαίνουμε σε μια διαδικασία να δίνουμε μάχη εκεί που δεν πρέπει. Ωραία. Το σύστημα που έχουμε αυτή τη στιγμή δεν είναι σύστημα μάχης. Μην κάνουμε το λάθος να το συγκρίνουμε με MMA, με πυγμαχία, με αυτό, εκείνο, το άλλο. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Αυτά είναι αθλήματα, σκληρά μεν κτλ. Όμως είναι αθλήματα. Εδώ όταν μιλάμε για combatives, μιλάμε για το στυλ που χρειάζεσαι να έχεις στο νου ότι είναι αυτοάμυνα. Και η αυτοάμυνα δεν είναι μάχη. Με το που μπεις στην νοοτροπία της μάχης έχεις χάσει. Γιατί? Γιατί η μάχη είναι πάρε-δώσε. Το combatives δεν φτιάχτηκε να είναι πάρε-δώσε. Εδώ χρειάζεται να πείσεις εισαγγελείς, ανακριτές, προέδρους ότι δεν είσαι ελέφαντας. Που σημαίνει ότι αν εσύ μπεις στη διαδικασία να παίζεις ξύλο, την έβαψες. Το καταλάβουμε αυτό? Γι' αυτό και εμάς το ψωμοτήρι είναι τι? Εξαπάτηση, έκπληξη, απόδραση. Ότι όταν εμείς δουλεύουμε με τον Έντι, κρατάει πολύ το πράγμα, η επαφή. Και έχω κάνει πολλές παρατηρήσεις επ' αυτού σε διάφορα βίντεο που σας έχω ανεβάσει για να τα μελετάτε, το τι κάνετε και τι κάνουν οι άλλοι. Είναι σημαντικό να μελετάτε όχι μόνο τον εαυτό σας, αλλά και τους άλλους. Όταν τραβάει χρόνος, κινδυνεύετε θανάσιμα. Δεν πρέπει να κρατήσει μία επαφή πάνω από 5 δευτερόλεπτα. Γιατί αλλιώς, πρώτον, δεν πρόκειται να πείσεις κανέναν ανακριτή και εισαγγελέα ότι ήταν αυτοάμυνα. Και το έκανες γιατί ήταν φοβερός τρόμος και φόβος για να σώσεις τον εαυτό σου και το τομάρι σου. Αποκλείεται. Γιατί αυτός τι βλέπει? Παίζεις ξύλο. Πόσες φάπες έπεσαν, πόσες κλωτσίες, μπουνιές, το ένα, το άλλο κτλ. Αυτό δεν είναι αυτοάμυνα, αδερφέ. Αυτό εδώ είναι ξύλο στους δρόμους. Καυγάδες στους δρόμους δεν επιτρέπεται. Δική μου είναι, λέει ο εισαγγελέας. Τι σημαίνει αυτό για εμάς? Μείωση του χρόνου επαφής για πολλούς και διάφορους λόγους. Ο βασικότερος από αυτούς είναι για την δική μας προστασία. Ο δεύτερος είναι για του άλλου την προστασία. Γιατί αν εμείς τραβήξουμε τον χρόνο, θα αναγκαστούμε να κάνουμε πιο άγρια, πιο βάρβαρα πράγματα και ποιος ξέρει πού θα καταλήξει όλη αυτή η κατάσταση. Επειδή όμως εμείς είμαστε πολίτες, έχουμε και άλλο ένα στοιχείο που πρέπει να κοιτάξουμε. Απουσία, αποφυγή, απόδραση. Το νούμερο ένα πράγμα για εμάς. Γιατί βρισκόμαστε σε αυτοάμυνα. Όταν είσαι σε αυτοάμυνα, το πρώτο πράγμα που σε ρωτήσει, καλά, δεν μπορούσες να ξεφύγεις? Δεν μπορούσες να την κάνεις κάπως? Και τι θα πεις εσύ? Είπε τη μανά μου, πουτάνα, χεστήκαμε. Σήκω, φύγε. Το πιάνουμε αυτό? Ωραία. Άρα πρέπει να μπείτε στην νοοτροπία της αυτοάμυνας, που είναι λίγα πράγματα, πολύ καλά δουλεμένα και το delivery, η εκτέλεση πρέπει να είναι βάρβαρη. Γιατί ο σκοπός σου δεν είναι να παίξεις ξύλο. Πρέπει να τελειώσει άμεσα ό,τι είναι να κάνεις. Το πιάσαμε? Και γιατί δεν θέλουμε να τσακίσουμε το χέρι μας? Ποιος μπορεί να μου απαντήσει? Γιατί θέλουμε να συνεχίσουμε. Γιατί θέλουμε να συνεχίσουμε να βάραμε. Γι' αυτό. Γι' αυτό και έχουμε και το σλόγγαν χτύπα πρώτος, χτύπα δυνατά, συνέχισε να χτυπάς. Γιατί άμα έχεις σπασμένα χέρια, με τι θα χτυπάς? Γι' αυτό και δεν βαράμε με τις γροθιές εδώ. Πολλοί σου λένε ναι, αλλά σκληρύνεις το χέρι σου. Πες το αυτό στη μάνα σου. Να σκληρύνει το χέρι της. Να μπορεί να βαράει κάποιον άλλον, ας πούμε, με τη γροθιά του στο πρόσωπο. Δεν γίνεται. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να τα κάνουν αυτά. Ευάλωτα σημεία σε έναν άνθρωπο όμως υπάρχουν. Και αν μπορείς να τα χτυπήσεις με τεχνικές που δεν θα σε πονάνε εσένα, ή τουλάχιστον αν πάρεις κάτι και σκληρύνεις το χέρι σου, βγαίνουν οι τεχνικές. Σωστά? Ωραία, το καταλαβαίνουμε αυτό? Δεν θέλουμε τα χέρια εδώ. Εδώ τα χέρια. Εδώ τα χέρια. Και μην έχετε ανοιχτούς αγκώνες. Χαμηλά οι αγκώνες. Η δύναμη των χεριών είναι όταν είναι χαμηλά οι αγκώνες. Όποτε σηκώσετε τα χέρια σας πάνω, αποδυναμώνονται. Χαμηλά. Ωραία. Τα δάχτυλά σας οι άκρες να δείχνουν μπροστά. Τώρα κάποιοι έξυπνοι θα σου πούνε ναι, αλλά αν σου αρπάξει τα δάχτυλα, το άλλο το κουλό, τι το έχεις εκεί?
Ας πιάσει. Τι με απασχολεί εμένα, όλα αυτά είναι ανοιχτά. Καταλαβαίνουμε. Μη σας πιάνει τώρα χαζομάρα κι αν αυτό κι αν εκείνο. Ξεχάστε τα αυτά. Γιατί ξέρουμε τι θα κάνουμε εμείς. Δεν ξέρουμε τι θα κάνει εκείνος. Ξεκάθαρα είναι το πράγμα. Ό,τι και να γίνει, εγώ έχω ένα πράγμα να κάνω. Να μπω και να το αλλάξω τα φώτα. Δεν μπορώ να το κάνουμε αυτό εδώ. Πρέπει εδώ, να μπω εδώ. Όποια κίνηση και να κάνει. Η απάντησή μας σε όλα αυτά δεν είναι πίσω, είναι μπρος. Βιάσαμε. Μόνο μπρος. Το πίσω το ανοίγω, ξαναμπαίνει. Ξαναπάω πίσω, ξαναμπαίνει. Και του δίνω τι, ορμή. Δεν θέλω να έχει ορμή. Πού θέλω να είναι το βάρος του. Στις στέρνες του. Πώς θα είναι το βάρος στις στέρνες του, όταν εγώ πηγαίνω μπροστά. Το πιάσαμε. Γι' αυτό έχω εδώ και σας λέω με τον σάκο, είναι μπρος. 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 Και τη στιγμή που χτυπάς, δουλεύουν τα χέρια. Δουλεύει το σώμα. Και ο σκοπός σας δεν είναι να κάνετε αυτό και να σταματήσει. Ο σκοπός σας είναι να λυγίσετε το σάκο. Και όποιος θεωρεί ότι αυτό είναι σπρώξιμο, ας έρθει εδώ να το δούμε. Το γεγονός ότι έχει βάθος ένα χτύπημα δεν σημαίνει ότι έχει σπρώξιμο. Αν έκανε αυτό ο σάκος, ναι, αυτό είναι σπρώξιμο. Έγινε. Εγώ θέλω να λυγίζει ο σάκος. Να ξεπεράσει την αδράνειά του. Σκοπός μου είναι να σκιστεί εδώ από πίσω. Και αυτό ακριβώς κάνει στο κεφάλι του άλλου. Η πρώτη και βασικότερη τεχνική που μαθαίνουμε όσον αφορά το χτύπημά μας. Ποια είναι? Εδώ, παλάμη δεν είναι? Ωραία. Η παλάμη όταν χρησιμοποιείται, δεν χρησιμοποιείται σαν να κάνεις παλαμάκια. Ούτε χρησιμοποιείται σαν να κάνεις χλαπάτσα. Όπως βλέπω κάποιους να κάνουνε. Ωραία. Βασικός σκοπός της παλάμης είναι να ταρακουνήσει ό,τι είναι εδώ μέσα. Άπαξ και σβήσει το CPU, σβήνουν όλα. Άρα αυτό δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να ταρακουνηθεί ο εγκέφαλος. Για να γίνει αυτό θέλει γραμμικό χτύπημα. Αυτό δεν είναι γραμμικό. Αυτό είναι γραμμικό. Το πιάσαμε? Γραμμικό σημαίνει από εδώ φεύγει κατευθείαν και πάει κεφάλι. Και γιατί πάμε κεφάλι και πουθενά αλλού? Είναι πιο αποτελεσματικό. Γιατί εκεί είναι το CPU. Άρα, τι θέλουμε εμείς? Απλές τεχνικές, γραμμικές, που να έχουν δύναμη από πίσω τους. Πώς δημιουργείς δύναμη σε μία τεχνική? Με την κίνηση του σώματος. Και το βάρος στρίβοντας. Ποια είναι η φόρμουλα? Μάζα επί επιτάχυνση. Άρα τη μάζα σου πρέπει να την επιταχύνεις απότομα. Αυτό δεν είναι επιτάχυνση. Αυτό είναι επιτάχυνση. Να βάλεις το σώμα σου μέσα. Το σώμα σου πρέπει να πηγαίνει εκεί. Κίνηση. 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 Ωραία. Όποιο χτύπημα και να κάνουμε. Η μηχανική είναι ολόιδια. Η κινησιολογία επίσης είναι ολόιδια. Έγινε. Ωραία. Εκεί είμαστε. Από ένα σάκο ο καθένας. Πάμε. Κίνηση μπρος. Κίνηση μπρος. Απότομη επιτάχυνση. Μπράβο Θόδωρε. Μην ανοίγετε τον αγώνα, μη σηκώνει τον αγώνα. Χαμηλοί αγώνες, χαμηλοί αγώνες. Με την πλάτη παραπάνω. Ο σκοπός σας είναι να λυγίσετε το σάκο. Αυτό που το λέω. Τι έχουμε πει πριν? Ότι έχουμε μια στάση που είναι πολύ όμοια με την πυγμαχία. Ποια πυγμαχία όμως? Την καινούρια ή την παλιά? Μπράβο. Όχι την καινούρια, η καινούρια είναι εδώ. Εμείς έχουμε εδώ. Παρατηρήστε παλιούς πυγμάχους, τα χέρια τους δεν ήταν εδώ. Δεν είχαν τα τεράστια γάντια να προστατεύουν ένα ολόκληρο κεφάλι και το λαιμό τους κτλ. Μικρά ήταν τα γάντια τους. Τα χέρια τους ήταν εδώ. Γιατί? Για να προλάβει το χτύπημα.
Γιατί μπορεί να είναι και πάνω και κάτω. Και δεν χτυπάγανε ευθεία απλά, πιο κυκλικό ήταν. Άρα τα χέρια σου δεν είναι εδώ, ούτε εδώ. Εδώ δεν κάνεις τίποτα. Είναι εδώ. Είσαι δεξιόχειρας, βάλ' το πίσω. Η φυσική σου στάση είναι αυτή. Ωραία. Χέρια εδώ. Θέλεις αυτό το πλαίσιο γύρω σου. Έγινε. Γιατί από εδώ προλαβαίνω τα χέρια του. Από εδώ δεν προλαβαίνω τίποτα, ούτε καν βλέπω τα χέρια του. Γιατί είμαι καλυμμένος. Και αν με χτυπήσω, προς τα πού θα χτυπήσω, προς τα πάνω, σωστά. Άρα τι ακολουθώ, τη γραμμή της γνάθου. Ποια ζημιά μπορώ να περιμένω ότι θα γίνει αν το κάνω αυτό? Δεν υποθυμείς. Και τι θα γίνει? Το άρπαξω. Α, μπράβο. Άρα το άλλο χέρι τι κάνει? Είναι κουλό. Ελέγχει. Ελέγχει την απόσταση. Μπράβο. Έγινε. Άρα θέλω να δώσω σάκο, να τον πιάνετε με το ένα χέρι, να τον χτυπάτε με το άλλο. Και μετά θα πάμε με το hammerfist, το ίδιο πράγμα. Και μετά θα κάνουμε αγκώνα, το ίδιο πράγμα. Δεν έχει αλλάξει απολύτως τίποτα. Η μηχανική είναι όλο ίδια. Αυτό που σας λείπει είναι τι? Αποφασισμένος, αδίστακτος, αδυσόπιτος. Σας λείπει το τελευταίο. Όπως και στο απλό, άμεσο και αποτελεσματικό, το ποιο είναι το πιο σημαντικό? Το αποτελεσματικό. Το ίδιο είναι και εδώ. Αδυσόπιτος. Αν δεν τελειώσει αυτό το πράγμα να είναι ο άλλος απρόθυμος ή ανίκανος, δεν έχεις κάνει τίποτα. Έχεις τώρα μία μάχη στα χέρια σου. Δεν θες μάχη. Θες να τελειώσει μέσα σε 5 δευτερόλεπτα το πολύ. Μπορείς με την πρώτη να το κάνεις. Κάντο. Με ένα 10ο δευτερόλεπτο. Κάντο. Γιατί έτσι κινδυνεύεις λιγότερο εσύ, κινδυνεύει λιγότερο αυτός και πιθανά να είναι και πιο ανθρώπινο. Γιατί δεν χρειάζεται να σακατέψεις κανένα να το κάνεις. Έγινε. Ωραία. Πάμε τώρα. Πάλι. Θέλει ψυχικό περιεχόμενο το πράγμα. Χωρίς έμψυχο υλικό δεν κάνετε τίποτα. Hammerfist. Ωραία. Ίδιες αρχές. Είπαμε, η μηχανική είναι ίδια, η κινησιολογία είναι ίδια. Σωστά. Ωραία. Άρα, με το Hammerfist πρέπει να μπούμε μέσα, να αρπάξουμε και να χτυπήσουμε. Ωραία. Τι έχουμε μάθει με το Hammerfist? Ότι δεν πρέπει να είμαστε μακριά. Γιατί? Το δείχνω τώρα, ήδη το δείχνω. Μπορεί να χτυπήσουμε και ήδη. Τι να χτυπήσουμε? Τα δάχτυλα. Να σπάσω τα δάχτυλα. Έτσι. Μόλις έλυσες το μικρό σου δαχτυλάκι, πού πρέπει να είσαι? Πιο κοντά. Το χέρι πρέπει να είναι λίγο πιο κάθετα. Για να μπαίνεις από κοντά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στέκεσαι στο μισό μέτρο? Όχι. Ότι έχεις μπει μέσα ακόμα πιο κοντά. Παρατηρήσατε όμως κάτι? Φύγαμε από αυτό και ήρθαμε σε αυτό. Ακόμα πιο κοντά. Το επόμενο ποιο είναι που ακολουθεί από εδώ? Αγκώνας. Ακόμα πιο κοντά. Το βλέπουμε. Κλείνουμε απόσταση καθώς πηγαίνουμε. Για να κλείσουμε απόσταση, τι σημαίνει αυτό για εμάς? Ότι κινούμαστε πού? Μπροστά. Και αυτός που πάει? Γι' αυτό και το κυνηγάμε και βαράμε. Χτύπα πρώτος, χτύπα δυνατά, συνέχισε να χτυπάς. Άμα χτυπήσεις μία και στέκεσαι να δεις τι θα γίνει και ο άλλος έρθει πάλι και σε βαράει και σένα, έχεις κάνει αυτό που πρέπει? Ούτε ανάσα δεν πρέπει να πάρει. Τίποτα, μηδέν. Μπήκες με την πρώτη. Ακολουθεί η δεύτερη, τρίτη, τέταρτη. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Αμέσως. Έγινε. Εκεί θα τελειώσουμε σήμερα. Στο να έχουμε κίνηση μπροστά, χτυπώντας συνέχεια. Δεύτερο πράγμα λοιπόν. Από εδώ θέλω να κάνετε μόνο το Hammerfist. Από εδώ, αλλά θα έρθετε μέχρι μέσα. Δεν είναι αυτό πια. Είναι αυτό. Μέσα, κοντά. Και η αίσθηση είναι πήρα ένα μαχαίρι και το καρφώνω μέσα στα μούτρα του. Αυτή είναι η αίσθηση.
πρόθεση. Λαιμό, αυτή, γνάθο, κρόταφο. Άμα δεν στρίψεις το γοφό σου και το πόδι σου, θα δυσκολευτείς. Από το πλάι μπαίνει αυτή. Ωραίος, Θόδωρε. Φάτον. Άρα έχουμε 1, 2, 3. Και δεν χρειάζεται να είναι από εδώ. Ωραία. Κοντή κοφτή. Πάλι το σώμα δουλεύει. Ίδια μηχανική. Έχεις το αριστερό μπροστά. Το ίδιο πράγμα είναι. Παμ. Κατευθείαν. Μέσα. Κοντή κοφτή. Ίδια τεχνική μπορεί να πάει. Λαιμό. Πλάι. Καροτίδα κυνηγάς. Θες να κάνεις μεγάλη ζημιά. Τραχεία κατευθείαν. Προσοχή μεγάλη με τον τελευταίο. Αν δεν ξέρετε πώς να κάνετε τραχιοτομή, μην το κάνετε. Έγινε. Άρα από εδώ, με το αριστερό χέρι, αν θες να χτυπήσεις με το μπρος χέρι, δηλαδή αυτή τη φορά, κοντή κοφτή. Από εκεί προέρχεται επίσης και με την κόψη του χεριού. Έγινε. Απλά το κάνουμε με κλειστό χέρι τώρα. Τα σημεία του χεριού που χρησιμοποιούμε είναι από εδώ μέχρι εδώ. Μία παλάμη δηλαδή, άμα βάλεις, μέχρι εκεί θα πάει. Το μικρό σου δάχτυλο μέχρι εκεί. Θα δείτε ότι φτάνετε ακριβώς κάτω από τον καρπό εδώ. Παραπάνω από αυτό δεν έχει νόημα. Έγινε. Κοντή, κοφτή. Αλληλούια. Έγινε. Πάμε να τη δούμε. Δεν είναι δυνατή, είναι απότομη. Μπράβο. Θες να μετατοπίσεις τη γνάθο του. Κοντή κοφτή. Σαν να τον κόβεις με μαχαίρι στο πρόσωπο είναι. Ανάποδη. Σκεφτείτε ανάποδο χαστούκι. Ποιο χέρι είναι πιο κοντά? Αυτό. Γιατί να χρησιμοποιήσω τούτο όταν έχω αυτό εδώ μπροστά? Κοντή κοφτή. Ταπ. Κατευθείαν. Το βλέπουμε. Μικρές είναι οι αποστάσεις αυτές. Πιθανόν, προσέξτε, για combatives εδώ δουλεύουμε. Είναι το τελευταίο όριο. Έγινε. Αν είστε εδώ, δεν υπάρχει λόγος να κάνετε οτιδήποτε. Ούτε τον φτάνετε, ούτε σας φτάνει. Χέρια εδώ όμως. Γιατί έχουμε πει τι, ότι για να καλύψει κανείς αυτή την απόσταση, τι θέλει? 1/10 του δευτερολέπτου. Άρα από εδώ, σου κόψει το λαρίκι. Γιατί κρύβει το μαχαίρι πίσω από το χέρι του. Γι' αυτό θέλουμε τα χέρια εδώ. Γιατί αν στέκεσαι εδώ έτσι, κόβει και το λαρίκι σου. Εδώ. Έγινε. Κεφάλι κάτω. Κοιτάμε. Χέρια, σώμα, πόδια, τα μάτια και το στόμα δεν πονάνε. Αυτά σε πονάνε. Έγινε. Ωραία. Άρα από εδώ, σαν επιλογή, τι θέλεις? Αν είναι να χτυπήσεις με το μπρος χέρι, τουλάχιστον χτύπησε κοφτή και γρήγορη. Από εκεί και πέρα, αυτό εδώ εύκολα γίνεται. Αυτό. Οκ, γιατί το πρώτο τι κάνει? Και δεν κάνω αυτό. Το χτυπάω εδώ. Εδώ αμέσως χτυπάει συναγερμό στον εγκέφαλο. Έγινε. Ποιος ξέρει γιατί γίνεται αυτό? Λόγω πίεσης αίματος. Μπράβο. Όταν χτυπάς εδώ την καροτίδα, ανεβαίνει απότομη η πίεση του αίματος και ο εγκέφαλος το εκλαμβάνει σαν εγκεφαλικό. Και τι κάνει? Οπ, και σβήνει. Άρα αν είναι δυνατό και αρπάξεις και τώρα μπεις για όλα τα άλλα,
Αν θες να είσαι πολύ κακός, κουτουλιά και ρήψη. Τι είναι το πρώτο πράγμα που χτυπάει το πάτωμα? Το κεφάλι του. Έγινε. Γι' αυτό κάνουμε τα βάρβαρα μετά. Έτσι, battlefield combat. Εδώ είναι save my ass combat. Έγινε. Από εκεί ξεκινάμε λοιπόν. Οι απορίες των μαθητών, δάσκαλε, είναι γιατί preemptive strikes. Γιατί preemptive? Γιατί τα πρώτα. Γιατί πρέπει να είναι πρώτο στο χτύπημα. Μπράβο. Εάν εγώ αφήσω αυτόν να πάρει το πρώτο χτύπημα, έχει ήδη πάρει ορμή. Και με βρίσκει εμένα να πηγαίνω προς τα πίσω. Γιατί όλο το βάρος το έρχεται κατά πάνω μου. Εγώ τώρα τι πρέπει να κάνω? Να τον κοντράρω. Άμα είναι να κοντράρω την κόντρα, έχουμε θέμα. Γίνεται πάλι. Στην πάλι είναι πολύ εύκολο να πιαστείτε μετά στα χέρια και να αρχίσετε να κάνετε τζούντο, τζουτζίτσου, μπλα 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 κτλ. Εγώ δεν θέλω να γίνει τίποτα από αυτά τα πράγματα. Εγώ θέλω από εδώ να τελειώσει η μάχη τώρα. Άμεσα. Αυτό είναι το πρώτο. Τι έχουμε πει? Η πρώτη πρέπει να είναι γρήγορη και ακριβής. Οι επόμενες τι πρέπει να είναι? Βαριές και συνεχόμενες. Άρα η πρώτη ήτανε. Ωραία. Εδώ είναι ένα κλάσμα του δευτερολέπτου να δω τι γίνεται και να νιώσω τι γίνεται. Γι' αυτό το έχω το ρημάδι αυτό εδώ. Λυγίζουν τα πόδια του, δεν λυγίζουν τα πόδια του, δεν λυγίζουν τα πόδια του και αρχίζει αυτός και σπρώχνει μπροστά. Τώρα τον φέρνω μες στο χέρι μου. Το πιάσαμε. Μην μπείτε στην φιλοσοφία να κάνετε ανταλλαγή. Ξεκίνησα, τελείωσα. Ωραία. Preemptive strikes, τον λόγο τον καταλάβαμε. Τώρα την αφορμή. Η αφορμή. Εδώ είναι το νομικό κομμάτι. Εδώ πρέπει να πείσεις ανθρώπους οι οποίοι ακούνε ψέματα και παρούφες όλη μέρα ότι ήσουν φοβισμένος, ότι περίμενες μια επίθεση άγρια και έπρεπε να κάνεις κάτι για να σώσεις τον εαυτό σου. Και το έκανες με ελάχιστες τεχνικές, μόνο και μόνο για να κάνεις τι? Να ξεφύγεις. Αυτή είναι η αφορμή. Γι' αυτό και δεν παίζουμε ξύλο για ψιλοπίδημα. Γιατί είναι πολύ πιο ευρύ αυτό που κρύβεται από πίσω. Μπήκα σε αυτή τη διαδικασία. Άντε πείσε τώρα ανθρώπους γιατί έκανε ζημιά σε αυτόν. Πιάσαμε. Άρα πώς στην εμπειρία θα καταλάβω πότε πρέπει να βαρέσω? Πότε, πώς, Η εμπειρία. τι λέει η εμπειρία? Πότε θα καταλάβω πότε θα βαρέσω? Ποιος θα μου πει? Τα μάτια δείχνει ενδείξεις ότι ετοιμάζεται να επιτεθεί και παραμικρή ελάχιστη. Άρα. Τι έχουμε τα χέρια μας εδώ? Γιατί τα έχουμε Σκανδάλι εδώ? μας. Σκανδάλι. Ωραία. Οι σκανδάλες είναι ποιες? Οπτική, αφής και λεκτική. Εμείς τώρα είμαστε εδώ στην οπτική, γιατί δεν έχουμε επαφή καθόλου. Εάν φτάσουμε στο σημείο, ναι, εντάξει, εδώ τώρα έχω φτάσει στην αφής. Τώρα εδώ ένιωσα ότι ήδη το χέρι πήγε πίσω, που σημαίνει τι για εμένα? Ετοιμάζεται. Άρα τι πρέπει να κάνω εγώ? Υπάρχει λόγος που κάνουμε τα πάντα. Μπρος κίνηση, μπρος. Κάθε χτύπημα είναι μπρος βήμα. Μην τα λέμε ξανά αυτά. Κάθε χτύπημα μπαίνουμε. Τον Σάκο τον θέλω να κολλήσει τον τοίχο από πίσω. Το είδες? Αυτό? Αυτό και να πατάει έχεις άλλη μία. Άρα μην το κουρδίσεις. Μέσα. Μηδέν ειδοποίηση. Από πλήρη ακινησία, έκρηξη. Το πρώτο στιγνάθο. Το επόμενο είναι ο αγώνας. Έτσι δεν είναι? Ξεκινήσαμε από πιο μακριά, πήγαμε πιο κοντά, ακόμα πιο κοντά και τώρα πάμε πάνω του. Έγινε? Ίδια μηχανική, ίδια κινησιολογία,
Πάντα μπροστά, μπροστά, μπροστά. Έστω και έναν πόντο να πάει μπροστά το σώμα σου, είναι μπροστά. Ο σάκος πρέπει να φτάσει στον τοίχο. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Και είναι δύσκολο αυτό, γιατί είναι συνέχεια αντίσταση. Σπρώχνει συνέχεια ο σάκος σε σένα, καθώς μπαίνεις. Που σημαίνει τι? Ότι το χέρι το άλλο κρατάει και βαράει και μπαίνεις. Συνέχεια πίσω να πηγαίνει. Ώστε όταν φτάσεις με τον γόνατο να χτυπάς, να έχει φτάσει στο κάτω μέρος του σάκου κολλημένο στον τοίχο. Αυτός είναι ο σκοπός σας εδώ. Είναι δύσκολο, είναι βαρύ, φέρνει αντίσταση. Και όχι μόνο αυτό, αλλά αν το κάνετε λάθος, αρχίζει και φεύγει και πηγαίνει στο πλάι. Ενώ αν μπαίνετε μέσα σωστά, θα πηγαίνει ευθεία πίσω. Δηλαδή τι? Στις φτέρνες του ο άλλος. Και πόσα χτυπήματα είναι ο αριθμός μέχρι στιγμής? 3. Παλάμη, Hammerfist, αγκώνας. 1, 2, 3, 4, έφυγα. Αυτός είναι ο σκοπός σας. Όλο σας το είναι, σκοπεύει αυτό. Όχι μάχη. Μην μπείτε στην διαδικασία. Και δεν είναι μόνο αυτό. Φανταστείτε ότι πολλοί από τους ανθρώπους που κάνουν αυτά τα πράγματα δουλεύουν για να παλεύουν 2 και 3 και 4 γύρους. Άντε βάλτε με κάποιον ο οποίος έχει πνευμόνια και είναι μισή σου ηλικία τώρα πλέον. Εγώ είμαι 60. Πόσο είσαι εσύ? 55. Βάλτε τώρα με ένα 25χρονο. Δεν βγαίνει. Δεν έχεις ανάσα. Δεν έχεις αντοχές. Δεν έχεις δυνάμεις πια. Αλλά δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος θα συνοικήσει εάν έχεις εξαπάτηση, έκπληξη και λυσαλέα πρόθεση να τον θάψεις. Και χτυπήσεις πρώτος, χτυπήσεις δυνατά και συνεχίσεις να χτυπάς. Αποφασισμένος, αδίστακτος και αδυσόπιτος. Δεν θέλει πολλά. 9 αρχές είναι όλες μαζί. Η ίδια μηχανική, από πάνω προς τα κάτω. Γνάθο κυνηγάμε. Και να μην την πετύχουμε, είμαστε στη θέση να αρπάξουμε. Δηλαδή πρέπει να πάει κοντά στα αυτή. Μπράβο ρε Θοδωρή, αυτό είναι. Ωραίος. Εσύ χάρη αυτό. Default στάση, default. Πάντα από default δουλεύουμε. Αρπαγή, αγκώνα. Ωραίος. Ωραίος Θόδωρε. Ωραίος Θόδωρε. Το τελευταίο κομμάτι που έχουμε είναι το γόνατο. Είναι το πιο κοντινό από όλα. Έγινε. Και η τεχνική που χρησιμοποιούμε είναι φυσικότατη. Το πάνω μέρος του γονάτου. Γιατί? Γιατί είναι το πιο εύκολο πράγμα να κάνει ακόμα και η γυναίκα σας. Αν πεις έναν άνθρωπο να κάνει αυτό, θα δυσκολευτεί λιγάκι. Γιατί θέλει τεχνική να το κάνει αυτό το πράγμα. Αυτό το κάνουμε κάθε μέρα ανεβαίνοντας και κατεβαίνοντας σκαλοπάτια. Φυσική κίνηση. Φυσική κίνηση. Πιάνω τη ζώνη του αυτοκινήτου. Φυσική κίνηση. Ναι ή όχι? Δεν πιάνουμε τη ζώνη έτσι? Μπράβο. Hammerfist. Έχουμε κάνει ποτέ με σφυρί κάτι να βαρέσουμε? Με βαριά ας πούμε? Έχουμε παίξει βόλεϊμπολ ποτέ? Μπράβο. Το ίδιο είναι και το γόνατο. Φυσική κίνηση. Και επειδή είμαστε απάνω στον άλλον, γιατί έχουμε κλείσει απόσταση πλέον 1, 2, 3, κοίταξε που είμαι. Το πόδι είναι ήδη πίσω. Το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να σηκώσω το γόνατό μου. Να το σηκώσω στον ουρανό. Και ο λόγος που όταν χτυπάμε βγαίνουμε από εδώ είναι ποιος? Ώστε να ευθυγραμμιστεί όλο το δεξί μας πλευρό που είναι το δυνατό μας για τα μερικά δευτερόλεπτα που πρέπει να κάνουμε ζημιά με το κέντρο του κορμιού του. Βλέπουμε. Έχω έρθει έξω. Τι κάνουμε στο σάκο? Δεν περνάμε δίπλα από το σάκο για να τα κάνουμε αυτά? Να ο σάκος. Ίδιο πράγμα. Δίπλα είναι.
Γιατί αν σταθώ πρώτο και κάνω αυτό, θα φάω κουτουλιά στα μούτρα. Άρα βγαίνω από το πλάι. Αν δεν έχουμε μάθει να κάνουμε αυτό, κάνουμε αυτό. Σωστά. Θέλω αυτή τη μύτη να τη σπάσω στον ώμο μου. Άρα, και τα χέρια μας δουλεύουνε. Δεν είναι απλά πιάνο. Αρπαγή είναι. Λέγονται αρπαγές. Είναι χειραγώγηση. Δεν είναι... Γεια σου αγάπη μου. Τι κάνεις? Έγινε? Χειραγώγηση. Manhandling. Γι' αυτό και όταν είμαστε εδώ, μετά είναι εύκολο να τον γυρίσω και να δω από πίσω μου τι γίνεται. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Πάμε τώρα να κάνουμε την γονατιά. Τώρα, επειδή ο σάκος είναι κάθετος και εμείς θέλουμε να μπούμε μέσα με το γόνατο, το πάνω μέρος του, πρέπει εσείς να τον έχετε φτάσει ήδη στον τοίχο για να μπορείτε να μπείτε μέσα με το πάνω μέρος του γονάτου. Που σημαίνει όλα τα χτυπήματά σας πρέπει να έχουν οδηγήσει το σάκο μέχρι εκεί. Στο τελευταίο χτύπημα δηλαδή να είσαι εκεί για να μπορείς να κάνεις τη γονατιά σου. Γι' αυτό σας λέω τόση ώρα. Μπες, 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 μπες. Μπες, μπες, μέσα. Για να αναγκάσετε το σάκο να πάει στον τοίχο, να χρησιμοποιήσετε το γόνατό σας. Πιάσαμε. Πάμε τα επόμενα 3-5 λεπτά, αυτό θα κάνουμε. Σπρώξε τράβα, σπρώξε τράβα. Σάκο στον τοίχο, Θόδωρε. Έτσι. Πάρε βήμα μπρος καθώς τα κάνεις αυτά. Μη στέκεστε στο ίδιο σημείο. Σπρώξτε σάκο, τραβήξτε τώρα να φτάσει στον τοίχο. Αυτό είναι. Μην τεντώνεις το πόδι. Μην το τεντώνεις τελείως. Ναι. Ωραία. Stop. Τι θέλω από εσάς τώρα? Θέλω όλες τις τεχνικές που έχετε μάθει σε έναν συνδυασμό και όταν τελειώσετε ο σάκος να είναι κολλημένος. Δεν θέλει ταχύτητα. Θέλει να είστε άγριοι και αδυσόπιτοι. Μπαίνω. Okay.